Ημέρα αποκλεισίματα στους προορισμούς, τους τουριστικούς και όχι μόνο. Καλησπέρα κύριε Μπάκα. Καλησπέρα σας. Βλέπουμε αυτή τη στιγμή πραγματικά από αρχές Οκτωβρίου περίπου να υπάρχει μια έντονη δυναμική και έντονη κινητικότητα των πολιτών μας για το τριήμερο της 28 Οκτωβρίου. Και πολλοί ξεκινάνε να φεύγουν σήμερα Παρασκευή και επιστροφή τη Δευτέρα. Οπότε συζητάμε αυτή την νυχτερεύση. Ήδη αυτή τη στιγμή έχουμε τουλάχιστον 5 με 6 προορισμούς που έχουν ποσοστό κρατήσεων στο 100%. Αυτή τη στιγμή στη Μνήτσα, Δημητάνα, Βιτίνα, Καρύπαινα, Ζάντων, στον νομό Ακαδίας είναι ήδη στο 100%. 100% και τα Καλάβρητα, 85% καταγράφουμε αυτή τη στιγμή στα κίνητα που είναι οι γραμμές διαχείρισης μισθώσεις και στην Αράχοβα. Παράλληλα 92% καταγράφουμε του Καρπενήσι. Έντονη δυναμική καταγράφουμε Έδεσα και Φλόρια 95% και 97% αντίστοιχα. Η Καστοριάδη στο 95%, τα Ιωάννα στο 98%. Ενώ παράλληλα βλέπουμε και έντονη δυναμική σε περιοχές που είναι τον Άφλιο που καταγράφουμε 85% ποσοστό κρατήσεων και στην Καλαμάτα βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή στο 89%. Παράλληλα όμως, το σημαντικό είναι ότι βλέπουμε πολλοί συμπολίτες μας να επιλέγουν και παραθαλάσσιους θερινούς προορισμούς. Δηλαδή, βλέπουμε έστω και τελευταία στιγμή να επιλέγουν περιορισμούς. Ιδιαίτερα στην Φθιώτιδα, Καμένα Βούνα, Κωνσταντίνο και Κορινθία, κυρίως Κιάτο, Ψιλόκαστρο. Όλα κλεισμένα με λίγα λόγια για το τριήμερο. Είμαστε σε πολύ ψηλά ποσοστά και παραμένετε πολύ μεγάλη. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Μπάκα. Αυτή είναι η εικόνα. Όλα κλεισμένα λοιπόν για το τριήμερο, ακόμα και σε παραθαλάσσιους προορισμούς. Και πάμε τώρα στον κύριο Γιάννη Σταματάκη, το μετεωρολόγο. Forecastweather.gr